κάποια στιγμή θα πρέπει να είμαστε ουσιαστικοί. Και ουσιαστική σημαίνει μπορούμε να συζητάμε πολλές ώρες, μπορούμε να φτιάξουμε πολλές επιτροπές, μπορούμε να κάνουμε πολλά δημοτικά συμβούλια, αλλά πρέπει να βάλουμε και ένα χρονοδιάγραμμα. Έχουμε αποφασίσει εδώ και 5 μήνες ότι είναι ανάγκη επιτακτική να φύγουν τα σκουπίδια. Πάει αυτό, το έχουμε αποφασίσει. Δεν ξαναγυρνάμε σε αυτό. Δεύτερο, υπάρχει η νόμιμη διαδικασία. Την είπαν άλλοι, δεν θα την ξαναπώ, είναι αυτή που ακούσαμε. Πρέπει να καταλήξουμε σε πρόσκληση εκδήλωση ενδιαφέροντος. Για να είναι σύνομο το Δημοτικό Συμβούλιο. Εδώ, εκτός 2-3 συναδέλφων, οι υπόλοιποι δεν είμαστε μηχανικοί, άρα θέλουμε την τεχνική υπηρεσία να μας πει τις προδιαγραφές. Κάποιοι είμαστε και οικονομολόγοι, μπορούμε να συνεισφέρουμε, μπορούμε να κάνουμε την οικονομικοτεχνική μελέτη μέσω ποιων προδιαγραφών και πόσο θα κοστίσει. Γιατί αν βρούμε, και το λέω αυτό και το κλείνω, την τοποθέτησή μου, αν βρούμε μέσα στα όρια του Δήμου μας ένα ακριβώς ενίκιο οικόπεδο, το οποίο δεν θα έχει μεταφορικά έξοδα για να πηγαινοέρχονται τα οχήματα του Δήμου μας και πάμε 1-2-3 χιλιόμετρα πιο έξω, το οποίο μπορούμε να το καθορίσουμε ότι θα είναι σε ακτίνα τόση, γιατί μέχρι εκείνη την ακτίνα μας συμφέρει. Και το βρούμε όμως στη μισή τιμή ή και πιο φτηνά, μπορεί να μας συμφέρει. Και ένα ακόμα, οικονομικά καλύτερα, γιατί είναι δύσκολες οι εποχές. Και γιατί αυτά τα λεφτά που θα κάνουμε τη μεταστέγαση και αυτά τα λεφτά που θα στοιχήσει το να βρίσκεται εκεί, σαν κόστος λειτουργίας, θα τα βγάλουμε από κάπου αλλού. Δεν μας περισσεύουν. Και ένα δεύτερο. Έχουμε 2.800 τετραγωνικά, από ό,τι άκουσα, εκεί που είναι αυτή τη στιγμή τα οχήματα. Έχουμε δίπλα την υπηρεσία πρασίνου, που και αυτοί μήπως αύριο μας πούνε, για να μην παίρνουμε μια λειψή απόφαση ότι και εκείνα είναι παράνομα, γιατί αν δεν απαντούμε και εκείνα είναι μέσα στο άλσος. Άρα λοιπόν πόσα είναι και εκείνα, είναι σύνολο 2.800 ή είναι 2.800 συν 500, δεν ξέρω εγώ πόσα. Να μας τα βγάλει λοιπόν όλα αυτά, να ξέρουμε τι είναι. Δεν είναι κακό, μην δαιμονοποιούμε τώρα. Είπε ένας συνάδελφος να κάνουμε μία επιτροπή. Να κάνουμε όχι μία, 2-3 επιτροπές. Αλλά να αποφασίσουν μέσα σε μια εβδομάδα. Να μην αποφασίσουν όποτε να είναι για να μπούμε όλοι στην επιτροπή και να περιμένουμε πότε θα φτάσουμε την Πρωταπριλιά ή πότε θα φτάσουμε την Πρωτομαγιά ή πότε θα φτάσουμε μια εβδομάδα πριν από τις εκλογές για να πει ο καθένας να κάνει το πολιτικό του παιχνίδι. Να πάμε λοιπόν και να πούμε μέχρι πότε, ας το ορίσει η Δήμαρχος, ας το ορίσουμε όλοι, μέχρι πότε θα πάμε και θα καταθέσουμε όχι προτάσεις, τεκμηριωμένα, όχι προτάσεις, στο Βρόντο, τεκμηριωμένα. Άκουσα προτάσεις. Μήπως όμως είναι παραρεμάτια ζώνη. Αν δεν είναι, γιατί αν θυμάμαι από παλιότερα έλεγε από 50 ή 50 ή 150 είναι τα μέτρα από την κήτη του ρέματος. Αν αυτά λοιπόν, πόσα 150? 42. Λοιπόν, είναι 42 μέτρα. Αυτά λοιπόν είναι στα μέτρα αυτά ή δεν είναι? Να ξέρουμε τι γίνεται. Να πάρουμε σήμερα απόφαση, δεν νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι.